Μαρίγια. Πήρε την πρώτη θέση, μια χαρά. Όλα καλά, όλα εδώ ωραία. Εδώ βλέπουμε αποσπάσματα από την εκπομπή. Είναι τη στιγμή που τραγουδάει playback, να το πούμε. Playback τραγούδισε το τραγούδι. Θέλεις να πάμε να δούμε τη δική μας συνέντευξη και μετά να σχολιάσουμε, γιατί μου είπες πολλά πράγματα. Το χαρακτήρα της. Που μάλλον δεν έλεγε ψέματα ούτε ο Νίκος ο Παρτσόλης από το Ελσίνκι, αλλά ούτε και οι εφημερίδες έτσι όπως έχουν κριτικάρει την όλη της παρουσία. Για πάμε να δούμε. How do you feel about winning the competition? There are some days that have gone by. Yeah, but I've been only in Belgrade for 20 hours, so I still didn't realize what actually happened. We are now on that winning tour, but in Monday I will be in Belgrade, so I can realize it now, what actually happened. Έχω πάει μόνο για 20 μέρες στο Βελιγράδι, οπότε δεν έχω προλάβει να συνειδητοποιήσω ακόμα τι γίνεται, αλλά γιατί είμαστε σε αυτή την τουρνέ που κάνουν οι νικητές μετά το διαγωνισμό, πιστεύω ότι όταν γυρίσω θα έχω τον χρόνο να συνειδητοποιήσω τι έχει συμβεί. Πολλοί λένε ότι η Μαρίγια κάθε καλοκαίρι κάνει διακοπές στη Χαλκιδική. People say that a lot of times you spend your holidays, summer holidays in Halkidiki. Well, I like Greece. In some when I have time, I always came to Greece because in some way we're same as Serbians, so I like Greece. And I came every time when I have time. Μου αρέσει πολύ η Ελλάδα, οπότε όταν έχω χρόνο έρχομαι οπωσδήποτε. Μ' αρέσει η Ελλάδα γιατί πιστεύω ότι κατά κάποιο τρόπο έχει πολλές ομοιότητες με τη Σερβία. Τελευταία ερώτηση που έχουμε να τις κάνουμε είναι τι απάντηση δίνει σε κάποια δημοσιεύματα που εδώ στην Ελλάδα μιλάνε για το τραγούδι της που έχουν πει ότι είναι ένα ύμνος για την ομοφιλοφιλία. What's your answer to those saying that your song is a hymn to homosexuality? Well, I don't have comment on that. If someone listen very carefully that song, that is a love song between normal people, not the gay people, but everybody knows that Eurovision Song Contest is a gay festival, so I don't have a problem with that. Δεν έχω πρόβλημα με αυτό, δεν ξέρω τι να απαντήσω, δεν έχω να κάνω κάποιο σχόλιο. Είναι απλά ένα τραγούδι για την αγάπη μεταξύ δύο φυσιολογικών ανθρώπων. Τώρα, όσον αφορά τη Eurovision, είναι γνωστό ότι είναι ένα gay festival. Ευθύνεται σε gay κοινό. But I also have a big respect for that people because I don't think that it's important with who you, she or whatever go to their bedrooms. Έχω μεγάλο σεβασμό για αυτούς τους ανθρώπους γιατί πιστεύω δεν έχει καμία σημασία με ποιον πάει στο κρεβάτι του ο καθένας. Μαρίγια, κάποιοι είπανε μικροί ότι δεν έπαιζες με κούκλες. Αλήθεια είναι αυτό? Some people said that when you were a child you didn't play with dolls. Is that true? No, it isn't. Όχι, δεν είναι αλήθεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Thank you very much. Παιδιά, να σου πω. Γκέι φεστιβάλ. Γκέι φεστιβάλ Eurovision. Η αλήθεια είναι ότι δεν είχε πολύ διάθεση. Δεν είχε καθόλου διάθεση. Πολύ βαριά την είδες. Άλλη συμφωνία είχαμε κάνει. Μέσα, επειδή κάναμε και ένα backstage από την εκπομπή του Θανάση του Πάτρα με τη Δήμητρα και την Έλενα, μπήκαμε τη στιγμή στις 11 παρα 10 που ήταν να μπει μέσα η Μαρίγια, ο Θανάσης μου είπε πού πας, λέω, μου έχουν πει να βγω έξω με την κάμερά μου. Μου λέει όχι, θα κάτσεις εδώ. Μου λέει, και έρχεται η υπεύθυνη της παραγωγής και αρχισυντάκτρια, η Ελευθερία Κεφαλά, μου λέει πρέπει να βγεις έξω γιατί δεν επιτρέπει σε καμία περίπτωση η Μαρίγια να μείνεις μέσα. Ήταν η Μαρίγια. Η Μαρίγια. Λοιπόν, μέσα έμεινε για ένα πολύ μικρό διάστημα μόνο η κάμερα του Κουσκούς που θα το μεταδώσει αύριο. Βέβαια, εντάξει, κανάλι τους είναι, η εκπομπή Ανοίξεων Α. Λοιπόν, η Μαρίγια ήταν πάρα πολύ απρόσιτη. Φάνηκε αυτό που λένε να είναι κακό παιδί. Μπορεί να είναι κακό που εκφέρω την άποψή μου, αλλά είναι κακό παιδί. Σαν κομπλεξική. Είναι κακό παιδί. Προσπαθήσαμε να μάθουμε κάποια νέα της με τις κοπέλες που την πλαισιώνανε στην ομάδα της για το ποιο θα είναι το πρόγραμμά της. Γιατί ξέρουμε ότι σήμερα θα πάει και στην εκπομπή του Γρηγόρη Αρναούτογλου. Το μόνο που μας είπανε είναι ότι θα φύγει μετά την εκπομπή του Γρηγόρη και δεν μας είπαν σε ποιες χώρες θα συνεχίσει την περιοδία της. Πάντως ξέρουμε ότι ήρθε η πρώτη χώρα που επέλεξε να ξεκινήσει μια